Οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Εδώ που προσπαθούμε να μάθουμε καλύτερα τον εαυτό μας, να τον αγαπήσουμε, να τον αποδεχτούμε, γιατί όλη μας τη ζωή αγωνιζόμαστε να είμαστε αγαπητοί από όλους. Κάτι το οποίο είναι φυσικά αδύνατο να συμβεί. Δεν μπορεί να μας αγαπούν όλοι, ούτε να μας αποδέχονται όλοι. Αλίμονο. Και αυτό είναι και σωστό. Δηλαδή σκεφτείτε, θέλετε όλοι οι άνθρωποι να σας αγαπούν και να σας αποδέχονται? Δεν νομίζω. Όμως είναι κάτι περασμένο μέσα μας και αυτό αγωνιζόμαστε να κάνουμε. Και όταν κάποιος, να πετύχουμε μάλλον έτσι, και όταν κάποιος μας απορρίπτει, γκρεμίζεται ο κόσμος μας. Όταν όμως γνωρίζουμε καλά τον εαυτό μας, τότε πατάμε πολύ πιο γερά στα πόδια μας και μας είναι αδιάφορες οι γνώμες των άλλων. Άλλωστε είναι γνωστό ότι οι άνθρωποι που είναι καλά μέσα τους και έξω τους, αλλά πρωτίστως μέσα τους, ασχολούνται με τον εαυτό τους. Εννοώ έτσι με τον εαυτό τους σε όλα τα επίπεδα. Με την καριέρα τους, με τις διαπροσωπικές τους σχέσεις. Δεν δίνουν καμία σημασία στα γύρω-γύρω. Γιατί είναι καλά, είναι ευτυχισμένοι. Ενώ αντιθέτως οι δυστυχισμένοι άνθρωποι δυστυχώς ασχολούνται με όλους τους άλλους εκτός από τον εαυτό τους. Λοιπόν, τα λέω αυτά, καταρχάς γιατί τα πιστεύω, κατά δεύτερον γιατί μπορεί κάποιες να έχετε βρεθεί τυχαία σε αυτό το βίντεο και να περιμένετε κάτι άλλο. Γι' αυτό λοιπόν προς αποφυγή παρεξηγήσεων δηλώνω εξ αρχής ότι εδώ κάνουμε το ταξίδι της αυτογνωσίας και της αυτοβελτίωσης με εργαλείο τις κάρτες Ταρό. Λοιπόν, φυσικά να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Εννοείται, κρατάτε ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας ταιριάζει, ό,τι σας βοηθάει. Επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Και από εκεί και πέρα παρεούλα εδώ θα βαδίζουμε αυτήν την διαφορετική διαδρομή μας και ταυτόχρονα την υπέροχη διαδρομή μας. Υπάρχει τίποτα πιο συναρπαστικό από το να ανακαλύπτουμε τον εαυτό μας? Νομίζω όχι. Και βέβαια το θέμα μας σήμερα είναι αποκαλύπτοντας τις κρυμμένες αλήθειες, που αλήθειες οι οποίες είναι σημαντικές για τη ζωή μας, που μπορεί να ξεκλειδώσουν κάποια πεδία που μας δυσκολεύουν. Τώρα, κάτι άλλο που ήθελα να υπενθυμίσω είναι, μάλλον όχι να υπενθυμίσω, να αναφέρω, είναι πως μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και με τα σχόλιά σας και με τα like που κάνετε και φυσικά με τις εγγραφές που κάνετε στο κανάλι και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί πραγματικά μου δίνετε χαρά και δύναμη ούτως ώστε να συνεχίζω αυτή μου την προσπάθεια. Πάμε λοιπόν για να δούμε σήμερα τι θα αποκαλύψουμε εδώ, κρυμμένες αλήθειες, και φυσικά εννοείται πάντοτε ιδιαιτέρως σε αυτό το κανάλι. Με πολύ χαρά περιμένω τα σχόλιά σας. Οχτώ κούπα, κάρτα βάσης. Είναι λοιπόν εδώ σαν να μας λένε οι κάρτες ότι κάποιοι είστε εδώ και παρακολουθείτε αυτό το βίντεο γιατί κάποιος έχει φύγει από τη ζωή σας, έχετε χωρίσει με κάποιον άνθρωπο που δεν
μπορείτε να το ξεπεράσετε εσείς αφενός, αλλά σας πληροφορώ ότι και από την άλλη πλευρά ισχύει το ίδιο. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος δεν έφυγε από κοντά σας γιατί πραγματικά το επιθυμούσε ή γιατί είχε κάποιο παράπονο από εσάς, αλλά υπήρχαν και υπάρχουν κάποια εμπόδια πολύ σημαντικά ανάμεσά σας, τα οποία δεν επιτρέπουν να είστε μαζί. Μπορεί και εσείς να έχετε φύγει από μία αισθηματική ιστορία που δεν μπορούσατε. Αντικειμενικά δεν μπορείτε να είστε μαζί. Αν έχετε φύγει εσείς, ξέρετε πολύ καλά τι αισθάνεστε. Αν έχει φύγει κάποιος άλλος από τη δική σας τη ζωή, να ξέρετε ότι σας σκέφτεται διαρκώς, ότι είναι πολύ πιθανό να νιώθει και τύψεις και πικρία και πολύ μεγάλη θλίψη που δεν μπορείτε να είστε μαζί. 4 κούπα. Εδώ είναι μια κρυμμένη αλήθεια, παιδιά, γιατί είναι πολύ πιθανό να είναι κάτι που δεν το έχετε συνειδητοποιήσει. Δηλαδή, αν όντως έχετε βιώσει μια τέτοια ιστορία, εάν νιώθετε πάρα πολύ μεγάλο πόνο, αυτό τον πόνο του χωρισμού και ό,τι αυτό συνεπάγεται, εδώ έρχεται αυτή η καρτούλα και σας κάνει το εξής ερώτημα. Είχες αρκετή συναισθηματική κάλυψη από αυτήν την ιστορία ή χρειάζεσαι κάτι παραπάνω? Και βέβαια απευθύνεται κυρίως σε όσες και σε όσους από εσάς ήσασταν σε μία σχέση που υπήρχαν αντικειμενικές δυσκολίες. Γιατί εκεί σημαίνει ότι ο χρόνος που περνούσατε με αυτόν τον άνθρωπο ήταν περιορισμένος, άρα δεν είχατε την συναισθηματική κάλυψη που σας ήταν απαραίτητη. Και πολλές φορές αυτό μέσα στο πάθος μας και στο πόσο πολύ μας έλκει, δεν ξέρω γιατί, μας έλκουν αυτά πάντως στη ζωή μας. Δηλαδή εκεί τα μυστήρια, τα μυστικά, τα κρυμμένα, όλα αυτά μας έλκουν πάρα πολύ. Μέσα λοιπόν σε όλο αυτό το συναίσθημα είναι πολύ πιθανόν να μην το είχατε ποτέ συνειδητοποιήσει. Κάποιες στιγμές βέβαια όταν ήσασταν μόνες ή μόνοι, ναι, θα νιώθατε την έλλειψη κλπ. Αλλά αυτή τη βαθιά συνειδητοποίηση ότι εσείς, ναι, έχω επιλέξει έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είναι συναισθηματικά διαθέσιμος ή είναι κάποιες φορές συναισθηματικά διαθέσιμος. Για σκεφτείτε το να δείτε. Άσος μπαστούνι. Καλά είπα εγώ για το πάθος. Πάθος, παιδιά, πολύ πάθος. Εντάξει, το καταλαβαίνω και επιθυμείτε και ένα καινούριο ξεκίνημα πιθανότατα με αυτόν τον άνθρωπο και το ερωτικό πάρα πολύ ψηλά. Για να δούμε τι άλλες αλήθειες θα δούμε. Λοιπόν, θα το κάνουμε αλλιώς. Εδώ, για να δούμε τι αλήθειες έχουμε για το πάθος. Μάλιστα, παιδιά, απίστευτο έτσι, σαν να κάνω προσωπικό σε κάποιον από εσάς είναι. Και αυτή η διάταξη προέκυψε από έναν, από το άνοιγμα που έκανα σήμερα για το άλλο μου κανάλι, το Love Healing Tarot, και ήταν καταπληκτικό και βλέπω πως και εδώ λειτουργεί πάρα πολύ ωραία, οπότε τα πιο ωραία είναι αυτά που ανακαλύπτουμε έτσι, μέσα από την εμπειρία μας. Λοιπόν, δεν φαίνονται πάρα πολύ καλά οι καρτούλες, να κατεβάσω λίγο την κάμερα.
Εκεί νομίζω είμαστε καλύτερα. Ωραία. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι γίνεται εδώ, παιδιά. Τι γίνεται. Εδώ που έχουμε την αναφορά στο πάθος και έχουμε από κάτω τη βασίλισσα μπαστούνι και αμέσως από κάτω έχουμε το 3 πεντάκτηνα. Τι μου λένε εμένα εδώ οι καρτούλες? Ότι έχουμε να κάνουμε με μία σχέση που υπάρχει τρίτο πρόσωπο, είτε εσείς είστε το τρίτο πρόσωπο, είτε κάποιος άλλος είναι το τρίτο πρόσωπο. Σίγουρα το πάθος είναι πάρα πολύ δυνατό, αλλά από εκεί και πέρα είναι σαν να μπαίνει και μία φραγή, ότι εδώ, μέχρι εδώ είμαστε. Όσον αφορά εδώ, αφήνω αυτό για το τέλος, τη μεσαία στήλη. Όσον αφορά τον άνθρωπο που έχει φύγει και νιώθετε κι εσείς θλίψη και νιώθει και εκείνος ή εκείνη θλίψη, έχουμε εδώ την κάρτα της κρίσης. Η κρίση λοιπόν δηλώνει ότι είναι πολύ πιθανόν αυτός ο άνθρωπος να έχει μετανιώσει για κάτι που έχει κάνει προς εσάς, για τη συμπεριφορά του ή τη συμπεριφορά της γενικότερα, και ξέρετε και κάτι άλλο. Δηλαδή μπορεί να έχει μετανιώσει και που εξ αρχής σας έβαλε σε αυτή την ιστορία. Γιατί σε κάθε περίπτωση, εάν εκείνος ή εκείνη είναι σε γάμο, γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι δεν μπορείτε να είστε μαζί. Άρα υπάρχει περίπτωση και εξ αρχής να έχει μετανιώσει και για το ξεκίνημα όλης αυτής της υπόθεσης. Γιατί τελικά το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Να πληγωθείτε δύο άνθρωποι. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, να ξέρετε ότι σας παρακολουθεί αυτός ο άνθρωπος. Εντάξει, το θεωρώ πολύ λογικό με αυτά που έχω δει μέχρι στιγμής. Σας παρακολουθεί. Τώρα, πάμε να δούμε τη μεσαία μας στήλη, η οποία η πρώτη καρτούλα εδώ έκανε αναφορά στο ότι δεν υπήρχε αρκετή συναισθηματική κάλυψη για εσάς. Και τι μας λένε εδώ? Και μάλιστα έχουμε δύο κάρτες, μεγάλη αρκάνα, παιδιά, έτσι, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Γι' αυτό το άφησα τελευταίο, γιατί θεωρώ ότι εδώ έχετε ένα μήνυμα πάρα πολύ δυνατό, αλλά πάρα πολύ δυνατό. Λοιπόν, έχουμε τον τρελό και τον αυτοκράτορα, παιδιά. Τι μας λένε λοιπόν αυτές οι καρτούλες? Ότι πολύ σύντομα έρχεται στη ζωή σας, πολύ σύντομα, δεν εννοώ αύριο το πρωί, εννοώ εκεί στο τέλος του χειμώνα που ξεκινάει δειλά-δειλά η άνοιξη, που είναι και η εποχή της αναγέννησης. Γιατί ο τρελός είναι από τις ελάχιστες κάρτες στην ταρό που μας δείχνει εποχή. Όχι χρόνο ακριβώς, αλλά εποχή. Την άνοιξη λοιπόν, που εντάξει σύντομα είναι, δεν είναι και τόσο μακριά, Γενάρης. Τελειώνει ο Γενάρης, παιδιά. Τελειώνει ο Γενάρης. Τον φάγαμε το Γενάρη και δεν το πήραμε και χαμπάρι. Ωραία, έκανε και ρήμα. Λοιπόν, Φεβρουάριος, δηλαδή τίποτα. Οκ. Οπότε, την άνοιξη θα κάνετε μια πάρα πολύ σημαντική γνωριμία. Αυτοκράτορας. Ο αυτοκράτορας, που στη θετική του μορφή, και δεν έχουμε αρνητικές κάρτες, δεν έχουμε καμία αρνητική κάρτα. Εντάξει, πάρα πολύ σημαντικό. Άρα μένουμε στα θετικά. Ο αυτοκράτορας λοιπόν στη θετική του μορφή, αστρολογική αντιστοιχεία εδώ είναι με το ζώδιο του Κρυού, αλλά απλή αναφορά κάνω στα ζώδια. Ο αυτοκράτορας είναι το αρχέτυπο του πατέρα. Είναι ο άνθρωπος που βάζει τη λογική μπροστά και πίσω το συναίσθημα. Έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση. Ξέρει πολύ καλά ποιος είναι και τι μπορεί να πετύχει.
Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, ένας άνθρωπος με τόσο πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση μπορεί να πετυχαίνει ό,τι θέλει στη ζωή του. Αυτοκράτορας άλλωστε, και συνδέεται πάρα πολύ με τους νόμους, με τη δικαιοσύνη. Μπορεί δηλαδή να είναι ένστολος στην αστυνομία, στο στρατό, μπορεί να είναι δικηγόρος, μπορεί να είναι δικαστής, αλλά και γενικότερα να ασχολείται με οτιδήποτε έχει να κάνει με την σκέψη, με τη λογική, μαθηματικά κλπ. Όντας λοιπόν το αρχέτυπο του πατέρα, μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ναι δεν θα έχει αυτές τις υπερευαισθησίες, τους υπερσυναισθηματισμούς, αλλά από την άλλη θα είναι μία στιβαρή αγκαλιά προς εσάς. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό σε μία σχέση. Τώρα θα μου πείτε, οι κύριοι της παρέας, εμείς τι να την κάνουμε τη στιβαρή αγκαλιά? Έχετε δίκιο. Για σας λοιπόν, τους κυρίους της παρέας, θα είναι μία πολύ ζεστή και τρυφερή αγκαλιά. Για να πούμε για όλους. Ζεστή και τρυφερή. Έτσι. Μία αγκαλιά σε κάθε περίπτωση που νιώθεις αυτήν την ασφάλεια. Αυτό κυρίως είναι το χαρακτηριστικό. Τι είναι το θετικό αρχέτυπο του πατέρα? Η προστασία. Και η αίσθηση της ασφάλειας. Οπότε αυτά τα χαρακτηριστικά θα έχει και θεωρώ ότι θα είναι μια εξαιρετική σχέση για όσες και όσους το επιθυμείτε φυσικά, πάντα. Μπορεί ακόμα και με τον κόσμο της πολιτικής να ξέρετε να ασχολείται, έτσι. Είναι ένας πολύ δυναμικός άνθρωπος. Πολύ δυναμικός άνθρωπος. Και φυσικά πετυχαίνει και αυτά που θέλει στη ζωή του, όπως σας είπα, γιατί ξέρει να διεκδικεί. Είναι πειθαρχημένος. Είναι υπεύθυνος. Όλα αυτά βέβαια είναι για τη δική του ή της προσωπική ανάπτυξη, αλλά από εκεί και πέρα το με ποιον είμαστε μαζί ως σύντροφοι είναι μία σχέση αλληλεπίδρασης, έτσι. Και βέβαια επίσης να σας πω κάτι άλλο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και το λένε συνέχεια, γίνεται αναφορά αλλά το ξεχνάμε γιατί πολλές φορές είμαστε και μεγαλόψυχοι. Αυτή η παροιμία που λέει δείξε μου το φίλο σου να σου πω ποιος είσαι, έχει έτσι την εξής έννοια. Με τους ανθρώπους που κάνουμε παρέα, με αυτούς τους ανθρώπους, αυτοί οι άνθρωποι μας επηρεάζουν. Είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε. Αν λοιπόν έχουμε παρέα μας, πέρα του ερωτικού, έναν άνθρωπο που είναι δυναμικός, που διεκδικεί στη ζωή του, που έχει μια θετική σκέψη και μια θετική διάθεση προς τη ζωή, είναι πολύ λογικό ότι θα μας επηρεάσει και εμάς να αρχίσουμε να βλέπουμε διαφορετικά τη ζωή και φανταστείτε τώρα αντίστοιχα να κάνουμε παρέα ή ακόμα χειρότερα να είμαστε σε σχέση με έναν άνθρωπο που είναι μίζερος, που όλη την ώρα γκρινιάζει, που έχει το σύνδρομο του μάρτυρα και θεωρεί ότι όλοι τον κατατρέχουν και η ζωή και όλοι είναι εναντίον του. Καταλαβαίνετε αυτό τι επίδραση έχει στην ψυχολογία μας? Τεράστια. Άρα λοιπόν εδώ είναι πάρα πολύ θετική εξέλιξη το να έρθει ένας αυτοκράτορας στη ζωή σας. Εννοείται ότι επειδή μπορεί να ξεφύγει μια και είναι αυτοκράτορας, οριοθέτηση, που αυτό πρέπει να το κάνουμε σε κάθε μας σχέση. Είτε είναι αυτοκράτορας, είτε είναι ό,τι και αν είναι. Λοιπόν, οριοθέτηση
Αυτό είναι πολύ πολύ σημαντικό. Από εκεί και πέρα όμως, εγώ το θεωρώ ότι θα υπάρξει μια πάρα πολύ ωραία εξέλιξη στη ζωή σας. Προς την άνοιξη το είπαμε και αυτό. Και ξέρετε, υπάρχει πολύ ωραία εδώ, έτσι, ταύτιση. Δηλαδή, εδώ έχουμε τον τρελό που σας είπα ότι σηματοδοτεί την άνοιξη χρονικά. Και εδώ σας είπα ότι ο αυτοκράτορας αστρολογικά συνδέεται με το ζώδιο του Κρυού. Η άνοιξη, παιδιά, είναι η εποχή του Κρυού. Άρα κάνουμε και τέτοιες συνδέσεις. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε. Πάθος μεγάλο, τεράστιο πάθος, το καταλαβαίνω, όμως υπάρχουν αντικειμενικά εμπόδια ανάμεσά σας. Και για μένα, αν θέλετε, είναι πολύ σημαντικό το ότι ο άνθρωπος αυτός έχει κάνει συνειδητοποιήσεις και πρέπει να τις κάνετε κι εσείς, ούτως ώστε να μπορέσετε να φύγετε συναισθηματικά από εκεί, να συνειδητοποιήσετε ότι σας αξίζουν πολύ περισσότερα από αυτά που παίρνατε, από εκείνη τη σχέση, και να προχωρήσετε μπροστά, γιατί τα καλύτερα είναι μπροστά σας. Δεν ξέρω τι γνωρίζατε και τι δεν γνωρίζατε από αυτά που σας είπα. Εντάξει, τα μελούμενα σίγουρα όχι. Νομίζω ότι αυτό ίσως να μην το γνωρίζατε εδώ. Κρυμμένη αλήθεια, ότι δηλαδή ο άνθρωπος αυτός έχει μετανιώσει που εξ αρχής σας έβαλε σε αυτήν την ταλαιπωρία. Αγαπημένες και αγαπημένοι, οικογένεια της καρδιάς μου, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Εύχομαι πραγματικά να ήταν βοηθητικό προς εσάς και σας εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να έρθει ο αυτοκράτορας ή η αυτοκράτηρα στη ζωή σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι.